Πιο κριτικός φαίνεται πως έγινε ο Έλληνας καταναλωτής, ο οποίος τσεκάρει συνέχεια τις τιμές των προϊόντων που αγοράζει και μάλιστα σε ποσοστό 82% σε σύγκριση με προηγούμενα χρόνια, όπως αποτυπώνεται στην πανελλήνια έρευνα του Ινστιτούτου Έρευνας Λιανικού Εμπορίου Καταναλωτικών Αγαθών που έγινε σε δείγμα 2.000 καταναλωτών. Με πιο απλά λόγια, οι οικογένειες θα κάνουν πριν από τα ψώνια τους τη λίστα με τα απαραίτητα αγαθά για το σπίτι τους και θα επισκεφθούν πριν κάνουν τις αγορές τους τις περισσότερες από μία αλυσίδες για να δουν τις πιο συμφέρουσες για αυτές επιλογές. Μία διαδικασία στην οποία δεν έμπαιναν πριν από χρόνια, ενώ η αλλαγή της στάσης τους αποδίδεται στην οικονομική στενότητα αλλά και στην ένταση του ανταγωνισμού μεταξύ των σούπερ μάρκετ. Πλέον οι καταναλωτές ψάχνουν να βρουν την κατάλληλη τιμή, κάνουν την έρευνά τους αλλάζοντας ακόμη και σούπερ μάρκετ για να μπορέσουν να βρουν το προϊόν που θέλουν στην κατάλληλη. Όλοι, βέβαια, σήμερα με αυτό το χάος που κυριεύει, ανέχεια την οικονομική, βεβαίως ψάχνουν τις φθηνότερες τιμές. Mm-hmm. Όλος ο κόσμος, όχι. Και αυτοί που έχουν την ευχαίρεια και αυτοί που δεν την έχουν, ψάχνουν το πιο φθηνό, βέβαια, ανάλογα και με την ποιότητα. Mm-hmm. Υπάρχουν καλύτερες τιμές στην τοπική αγορά, στα τοπικά σούπερ μάρκετ από ότι στα μεγάλα. Ναι, ναι, πιστεύω ότι υπάρχουν. Αν ψάξεις, βρίσκεις καλύτερες τιμές. Mm-hmm. Βέβαια. Βέβαια, να πούμε εδώ ότι μέχρι και με λίστα πλέον βγαίνουν οι Έλληνες. Εσείς τι χρησιμοποιείτε για περιορισμό ποσότητας? Στο παρόν όχι ακόμη. Εγώ είμαι συνταξιούχος και ο άντρας μου με οικονομικό πρόβλημα. Αλλά ο περισσότερος κόσμος και βέβαια οι νέοι βέβαια το κάνουν αυτό το πράγμα. Με λίστα, τι θα πάρουν και περιορισμένες ποσότητες. Φυσικά. Νομίζω πως ναι, πλέον ο κόσμος ψάχνεται. Στις τιμές και όχι μόνο. Αλλάζει μέχρι και σούπερ μάρκετ για να μπορέσει να βρει το κατάλληλο. Αλλάζει και σούπερ μάρκετ για να μπορέσει να βρει την κατάλληλη τιμή. Ναι, οπωσδήποτε αλλάζει, ναι. Εσείς το κάνετε αυτό, το πράτετε? Ναι, σε μικρό βαθμό. Σε μικρό βαθμό. Τοπικά περισσότερο. Βοηθάτε την τοπική αγορά, ψωνίζετε κυρίως σε τοπικά καταστήματα? Ναι, ναι, σε μεγάλο βαθμό ναι. Για να βρω το κατάλληλο προϊόν. Στην κατάλληλη τιμή. Ναι, ψάχνουν την κατάλληλη τιμή και το κατάλληλο προϊόν. Και εξάλλου εδώ που ερχόμαστε είναι καλή ποιότητα, ειδικά σε αλλαντικά και τυροκομικά. Συνήθως παίρνω από εδώ και από την αγορά και στα διάφορα άλλα μάρκετ. Ψάχνω τη τιμή με τα έντυπα που στέλνουν στο ίντερνετ. Η ζωή έτσι έγινε πλέον. Γίνεται ακόμη και με λίστα για να περιορίσετε τις αγορές σας? Καμιά φορά και με λίστα. Γιατί όχι. Τα τοπικά σούπερ μάρκετ έχουν καλύτερες τιμές και καλύτερες προσφορές από τις αλυσίδες των μεγάλων σούπερ μάρκετ? Καμιά φορά ναι. Γιατί όχι. Και έχουμε και μαγαζιά που έχουμε εμπιστοσύνη στο μαγαζιά. Είναι και οι γειτονικές, αυτούς βρίσκουμε. Αλλά συνήθως κυνηγάμε τα μεγάλα καταστήματα που έχουν πιο καλή τιμή. Είναι γεγονός ότι ο κόσμος έχει χάσει τόσο από το εισόδημά του που ψάχνει να βρει το φθηνότερο έστω και σε πολύ μικρές διαφορές. Γυρνάει από σούπερ μάρκετ σε σούπερ μάρκετ. Εσείς το κάνετε? Ορισμένες φορές ναι. Γυρνάτε ακόμη και με λίστα τις κάποιες φορές για να μπορέσετε να περιορίσετε τον όχι. Όχι. Συνήθως παρασυρώμαστε και μπαίνουμε σε ένα μαγαζί και τα παίρνουμε από εκεί. Έτσι, ενώ στο σπίτι λέμε ότι πρέπει να γυρίσουμε τα σούπερ μάρκετ. Αλλά εγώ προσωπικά δεν το κάνω. Τα τοπικά σούπερ μάρκετ έχουν καλύτερες τιμές, μπορείς να βρεις καλύτερες τιμές σε προϊόντα από τις αλυσίδες? Δεν μπορώ τώρα να συγκρίνω γιατί έχει πάρα πολλά χρόνια που είμαι εγκατεστημένος εδώ και δεν μπορώ να συγκρίνω με άλλες πόλεις. Αν εννοείτε τοπικά πια, όχι τις αλυσίδες, ορισμένα ναι. Ορισμένα ναι, σε ορισμένα είδη είναι φθηνότερα. Αυτή η καταναλωτική στάση επιβεβαιώνεται και από το γεγονός ότι 7 στους 10 Έλληνες εκτιμούν ότι το σημείο στο οποίο τους παρέχει τις καλύτερες τιμές είναι το σούπερ μάρκετ, ενώ αμέσως μετά σε ποσοστό 21% πιστεύουν ότι οι καλύτερες τιμές μπορούν να βρουν στη λαϊκή αγορά. Με πολύ μεγάλη διαφορά και με μονοψήφια ποσοστά ακολουθούν οι απαντήσεις για τα άλλα σημεία πώλησης, όπως παντοπολία, κρεοπολία, ιχθυοπολία κτλ.